Ήταν λίγο μακροσκελές, θα έλεγα, το ταξίδι μου. Ευχαριστώ. Έχουμε λοιπόν τις προετοιμασίες που κάνουμε στην Ελλάδα για τα διαφορετικά κέντρα υποδοχής. Έχουμε κάνει αρκετές προόδους. Ένα δύσκολο εγχείρημα, πρέπει να πω. Κατόπιν επέβλεψα αυτά τα κέντρα και ήρθα στις Βρυξέλλες. Έχουμε την σημαντική συνάντηση αργότερα. Έχουμε επίσης τη Σύνοδο Κορυφής και πιστεύω ότι ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία να συναντηθούμε, να ανταλλάξουμε απόψεις και ιδέες. Όπως γνωρίζετε, έχουμε μια αναπτυγμένη σχέση. Οι δύο μας χώρες, Ελλάδα και Τουρκία, συναντιόνται αρκετά συχνά το τελευταίο διάστημα. Πρώτα απ' όλα, έχουμε μια στενή συνεργασία για τη μείωση των μεταναστευτικών ροών και ειδικά των ροών εκείνων που δεν αφορούν σε πρόσφυγες. Αυτό είναι καθόλου σημασίας για την Ευρώπη, για την Τουρκία, αλλά και για την Ελλάδα. Ταυτοχρόνως, έχουμε επίσης μια πλήρη ατζέντα σε σχέση με τις διμερείς μας σχέσεις, σε ό,τι έχει να κάνει με τον ευρύ διάλογο που έχουμε εκκινήσει, μια ατζέντα, με άλλα λόγια, που είναι ακόμη πιο σημαντική, έχοντας ως δεδομένη την αυξανόμενη αστάθεια της περιοχής. Για αυτόν τον λόγο πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για ακόμη μια φορά να έχουμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε ιδέες και απόψεις. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρωθυπουργέ, διότι έχουμε την ευκαιρία να συναντηθούμε σήμερα. Πιστεύω ότι όπως εσείς, έτσι και εγώ απολαμβάνουμε πάντοτε αυτές τις συναντήσεις. Στην Κωνσταντινούπολη και στις προηγούμενες συναντήσεις είχαμε μια ευχάριστη ατμόσφαιρα και τα θέματα που συζητήσαμε ήσαν πολύ ενδιαφέροντα. Νομίζω ότι αυτές οι συναντήσεις βοηθούν στη σταθερότητα, βοηθούν την ευρύτερη περιοχή και είναι πολύ καλό που έχουμε αυτές τις διμερείς επαφές. Έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για θέματα αμοιβαίου ενδιαφέροντος αλλά και για αμοιβαία έργα. Μου αρέσει αυτή η ιδέα των κοινών συζητήσεων, των αμοιβαίων συζητήσεων, διότι δείχνει ότι έχουμε κάτι κοινό. Έχουμε κάτι να μοιραστούμε. Επιπλέον, αυτό καταδεικνύει ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε αμοιβαίες προκλήσεις, όπως για παράδειγμα τις μεταναστευτικές ροές. Κατόπιν της τελευταίας συνόδου κορυφής στις Βρυξέλλες, λάβαμε πολύ σημαντικές αποφάσεις στην Τουρκία. Πρέπει εμείς να έχουμε ένα συγκεκριμένο σχέδιο δράσης που θα εκπονήσουμε σε τουρκικό έδαφος. Πρόκειται για μια μακρόπνοη στρατηγική στην Τουρκία και φυσικά θα ήθελα για ακόμη μια φορά να υπογραμμίσω τη φιλία της Τουρκίας προς την Ελλάδα και επίσης ότι εμείς θέλουμε να θερμοθετήσουμε τις αναγκαίες εκείνες υπηρεσίες ώστε να κάνουμε το βέλτιστο δυνατό. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία αυτή η συνάντηση και νομίζω ότι θα προαγάγει τον διάλογο μεταξύ των δύο χωρών. Η Τουρκία και η Ελλάδα πρέπει να εργαστούν μαζί και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτό θα ήταν ένα πλεονέκτημα για εσάς, για την Ευρώπη, για την ασφάλεια και την ειρήνη στη Μεσόγειο. Επιπλέον, νομίζω ότι θα μπορέσουμε να έχουμε ένα πολύ καλό μέλλον και σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την ευκαιρία που έχουμε να συνδιαλλαγούμε και να ανταλλάξουμε απόψεις. Πολλές ακόμα συναντήσεις θα ακολουθήσουν στην Αθήνα, στην Άγκυρα, στη Θεσσαλονίκη ενδεχομένως ή στην Κωνσταντινούπολη. Ευχαριστώ θερμά. Λοιπόν...